Αναμνήσεις μιας άλλης εποχής. Στην παραλία κάθομαι μονάχος μου και κλαίω. Αναστορούμε τα παλιά, τα σκέφτομαι και λέω. Όμορφος κόσμος είμαστε αγγελικά πλασμένος. Με μίσος και με συμφορές είναι φοδιασμένος. Εμπιστοσύνη δεν μπορείς να έχεις τον αδελφό σου, γιατί κι αυτός πολλές φορές θα θέλει το κακό σου. Όταν το χρήμα κυβερνά, χάνεται η ουσία και ζούμε όλοι σήμερα σε βρωμοκοινωνία. Έκλεισαν οι κοινότητες, έγιναν δημαρχία, αράχνιασαν οι εκκλησιές, Θεέ μου τι αμαρτία. Σταμάτησαν οι Έλληνες να κάνουνε παιδάκια και όλη η Ελλάδα γέμισε λάθρομεταναστάκια. Εκλείσανε πολλά σχολιά, έφυγαν τα παιδιά μας και ερημώσαν τα χωριά, χάθηκε η χαρά μας. Μείνανε μόνο γέροντες μονάχοι τους να κλαίνε, να αναπολούνε τα παλιά και με καημό να λένε. Πού είναι οι παλιοί καιροί και τα ωραία χρόνια, που όμορφα γλεντούσαμε, γονείς, παιδιά, εγγόνια. Γελάγαμε, χορεύαμε, πίναμε κρασάκι και όλοι μαζί γινόμασταν ωραίο παρεάκι. Μπορεί να ήμασταν φτωχοί, μα είμαστε ευτυχισμένοι. Δεν ρουφιανεύαμε ποτέ, είμαστε αγαπημένοι. Όμως περάσαν και έφυγαν πια τα ωραία χρόνια. Δεν γελαϊδούνε πια πουλιά, δεν τρέχουμε στα λόνια. Και τα παιδιά μας ξέχασαν και συγγενείς και φίλοι και τώρα περιμένουμε να σβήσει το καντήλι. Χριστέ μου πως κατάντησε αυτή η κοινωνία, μανόμαλους, παιδεραστές χωρίς καμιά αξία και δεν υπάρχει άνθρωπος να έχει ευαισθησία. Ούτε η ανθρώπινη ζωή δεν έχει πια αξία. Την εποχή που ζούμε όλα είναι ψεύτικα.